Βασικά, εγώ η πρώτη μου επαφή με την κεραμική ήταν το 1969 στην Τεχνική Σχολή Αμοχώστου, όπου ήταν η μοναδική σχολή κεραμικής στην Κύπρο, τεχνική σχολή με κλάδο κεραμικής, έναν πολύ αξιόλογο δάσκαλο, τον Ανδρέα τον Πουαρό, μέχρι το 1972. Ο κλάδος κεραμικής μετά την εισβολή του 1974 καταργήθηκε. Έγινε κλάδος διαρροτητικής, αλλά παγκύπρια δεν υπάρχει πλέον κλάδος κεραμικής σε καμιά τεχνική σχολή. Μετά την εισβολή του 1974 πήγαμε υποτροφία του ΕΟΜΕΧ μέσω της Κυπριακής Υπηρεσίας Χειροτεχνίας και σπούδασα στη Φαΐζα της Ιταλίας 3 χρόνια. Εκεί εκπαιδεύτηκα σε διάφορες τεχνικές. Είχα διάφορες δραστηριότητες, ασχολήθηκα ειδικά με το ρακού τότε και στη σχολή και εκτός σχολής. Είχα κάνει και μια έκθεση του 1981 με κεραμικά ρακού με μια συνάδελφο συμφοιτήτρια από τη Σουηδία. Και γύρισα στην Κύπρο το 1981, το Ιούνιο του 1981 και άρχισα σχεδόν αμέσως στις έρευνες μου να δω κατά πόσο θα μπορούσα να οργανώσω τον δικό μου χώρο, το δικό μου εργαστήριο. Είχα πολλές ιδέες, πολλές γνώσεις υλικών και τεχνικών, κεραμικής. Πρόσεξες κάτι, πώς επαναδραστηριοποιήθηκε, ας πούμε. Ήταν με μεγάλη δυσκολία τότε. Ήταν πολύ δύσκολο να εξεύρουμε τις πρώτες ύλες. Υπήρχε οικονομικό πρόβλημα. Και όταν καταφέραμε να βρούμε τις πρώτες ύλες, τα υλικά τα οποία χρειαζόντουσαν για να ξεκινήσω ειδικά με την τεχνική ρακού, είχαμε ένα ακόμα πιο σοβαρό πρόβλημα, τη διάθεση των κεραμικών. Διότι η αγορά δεν εδέχονταν το ρακού, διότι δεν ήξεραν τι ήταν. Και το έβλεπα μια δυσπιστία και μια ανησυχία μήπως συνδυάσει στην αγορά. Και έτσι μας έβλεπαν όχι καχυποψά, με μια δυσπιστία. Όταν το πέρασμα του χρόνου, δηλαδή μήνες, κάποιοι τουρίστες έδειξαν έντονο ενδιαφέρον για τα κεραμικά, αμέσως όλη η αγορά αναζητούσε να αποκτήσει ρακού για δικά τους καταστήματα. Ήταν δύσκολη καιρή. Είπαμε νέες ιδέες, νέες τάσεις, νέες τεχνοτροφίες, οι οποίες δύσκολα έγιναν αποδεκτές. Σήμερα είναι πλέον παράδοση το ρακού. Παράλληλα με μένα είχαν τα ίδια προβλήματα και άλλοι νέοι που είχαν πάει στο εξωτερικό να σπουδάσουν, γύρισαν πίσω, γεμάτοι ενθουσιασμό, όρεξη να δουλέψουν, να υποβάλουν στην κυπριακή κοινωνία νέες ιδέες, νέες τεχνικές. Πάντα βρίσκαμε την αντίδραση των δίθεν ειδικών τότε που ήξεραν τι θα πάει, τι θα περάσει, τι θα πουλήσει στο παζάρι. Τελικά αυτοί καταπίεζαν τους ίδιους τους καλλιτέχνες. Ποιον ήταν δηλαδή καθαρά το κοινό που νομίζεις ότι αγόρασε πιο πολύ? Ήταν οι ξένοι. Οι ξένοι εκτιμούσαν για μας ήταν νέες τεχνοτροπίες, νέες τάσεις, για τους Ευρωπαίους ήταν κάτι το οποίο βλέπαν καθημερινά στη χώρα τους. Και παίζε μεγάλο ρόλο, πέραν από την ποιότητα που ήταν εφάμιλα τα κυπριακά μοντέρνα κεραμικά με τα ευρωπαϊκά, ήταν και το δέσιμο της φόρμας, της διακόσμησης, της όλης τεχνοτροπίας με την κυπριακή παράδοση. Ναι. Αυτό τους άρεσε και το εκτιμούσαν ιδιαίτερα. Όπως επίσης και η τιμή ήταν προφανώς πολύ πιο φθηνά από τα ευρωπαϊκά. Και δουλέψαμε αρκετά καλά κάποια χρόνια, μέχρι και τα μέσα της δεκαετίας του 90 είχαμε αρκετά καλή ζήτηση. Μετά, τα τελευταία 5, 6, 7 χρόνια είχαμε πρόβλημα στη διάθεση των κεραμικών. Προσπαθήσαμε με διάφορους τρόπους σαν σύνδεσμος να εξεύρουμε τρόπους διάθεσης των κεραμικών τόσο στην κυπριακή αγορά όσο και στο εξωτερικό. Οι εκθέσεις, αρχικά προσανατολιζόμαστε για εκθέσεις θεματικές, εκθέσεις δώρου ή εκθέσεις τουριστικών ειδών σε διάφορες χώρες, αλλά όταν αναλύαμε τα κόστα τα οποία θα στοιχίζαν
στον καθένα ξεχωριστά και ίσως στον χορηγό που αν βρίσκαμε τελικά χορηγό, θα ήταν ασύμφορα και λόγω της απόστασης και λόγω των τιμών που είχαμε εμείς, διότι σαν χώρα έχουμε το γεωγραφικό περιορισμό που έπρεπε τα προϊόντα να τα στέλνουμε με είτε πλοίο είτε αεροπλάνο. Τα κόστα ήταν ακριβά και δεν ήταν μόνο μια αποστολή, ήταν το πακετάρισμα, ήταν η γραφειοκρατία και ήταν μια εποχή πριν ακόμα μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου τα κυπριακά προϊόντα είχαν αντασμού στις χώρες της Ευρώπης. Οπότε ήταν ασύμφορο. Μετά σκεφτήκαμε να διοργανώνουμε θεματικά πεζοράκια, ώστε ο κεραμίστας, ο παραγωγός, ο βιοτέχνης να έχει μια άμεση επαφή με το κοινό, με τον κόσμο στις διάφορες πόλεις. Είχαμε κάνει πολλές εκδηλώσεις και όπου ήταν Κύπροι που συμμετείχαν στις εκδηλώσεις είτε ξένοι. Είχαμε μεγάλες επιτυχίες τότε, δηλαδή κάναμε και στην Αγιαννάπαν και στη Λάρνακα, είχαμε κάνει και στην Πάφων παζαράκια. Κάποτε σε τουριστικούς προορισμούς. Ναι, σε τουριστικούς προορισμούς. Κάποτε τα επιχορηγούσε ο σύνδεσμος και τα πρόβαλε στο κοινό, κάποτε έκαμε και ο ΚΟΤ, Κυπριακός Οργανισμός Τουρισμού, διοργάνωνε τέτοιες εκδηλώσεις. Είχαμε μεγάλη επιτυχία. Σιγά σιγά άρχισε ακόμα παραπάνω να μειώνεται η ζήτηση των κεραμικών. Είπαμε ήταν τα κόστα των καταστήματων, τα ακριβά ενοίκια που είχαν στις κεντρικές τουριστικές ζώνες. Ήταν η μικρή περίοδος της τουριστικής περίοδου όπου δούλευαν. Έτσι το κέρδος άρχισε από 50-100% να γίνεται 200. Είχαμε και την αύξηση του ΦΠΑ. Είχαμε και τα κόστα μεταφοράς των έργων μας των αντίων στους διάφορους προορισμούς. Ήταν τα κόστα τα μεταφορικά, ήταν το προγράμμα που είχαμε. Οπότε για να αποφύγουν τις πλασιέρες που ήταν ο κύριος παράγοντας, ο μεσάζων, όπου ήταν αρνητικό όσον αφορά την τιμή, προτιμούσαμε να τα διαθέτουμε ήδη με αποτέλεσμα να είχαμε άλλα κόστα. Επειδή προηγουμένως ανάφερες, είχαμε πολλές επιτυχίες. Τι θεωρείς εσύ επιτυχία? Προσωπική επιτυχία για μένα σαν κεραμίστας είναι το ότι κατάφερα μέσα από την πίεση της παραγωγής, μέσα από την υποριστικότητα της δουλειάς μας, κατάφερα να αναπτύξω παράλληλα την έρευνα μου όσον αφορά τα υλικά, τις τεχνικές ψησίματος, κατασκευής γυαλωμάτων και όλα αυτά. Μαζί με τις εικαστικές μου αναζητήσεις έφτιαχνα έργα μοναδικά, τα οποία έστειλα σε διάφορες εκθέσεις στο εξωτερικό, σε κάποιες έχω πάρει κάποια βραβεία. Και παράλληλα νιώθω επιτυχία το ότι κατάφερα σαν πρόεδρος μαζί με τους συνεργάτες μου να δημιουργήσουμε έναν πολύ όμορφο κλίμα μέσα στον χώρο των κεραμιστών στην Κύπρο. Έχουμε γίνει όλη μια μεγάλη παρέα, έχουμε κοινούς στόχους, κοινές ανησυχίες και προσπαθούμε μέσα από τον διάλογο, μέσα από τις ιδέες, διάφορες ιδέες, να αναπτύξουμε τόσο την εμπορικότητα των κεραμικών που φτιάχνουμε, όσο και την κατάρτιση και τις τεχνικές γνώσεις που χρειαζόμαστε όλοι για να μπορέσουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί μέσα από τα προϊόντα μας. Τι νομίζεις ότι θα βοηθούσε τώρα, από αυτές τις συνθήκες, τι ελπίζουμε? Εμείς ελπίζουμε ότι πρέπει να γίνουμε ακόμα πιο έντονοι στα είδη που φτιάχνουμε. Πρέπει να αναπτύξουμε τις τεχνικές μας, τις γνώσεις μας, να φέρουμε στην αγορά καινούργια υλικά, καινούργιες φόρμες, καινούργιες τεχνικές, ώστε να μπούμε με μια νέα πνοή, ένα νέο αέρα, να δείξουμε ότι δηλώνουμε ότι είμαστε παρόντες, ότι δεν τρώμεθα της κρίσης. Και πιστεύω ότι με το πέρασμα της κρίσης που αντιμετωπίζουμε σήμερα, ο κόσμος θα ξαναγκαλιάσει την κεραμική και να είστε σίγουροι ότι θα επικρατήσουν αυτοί που θα έχουν να υποβάλουν κάτι νέο, κάτι ολοκληρωμένο και κάτι πρωτοποριακό. Γι' αυτό η έρευνα και η εκπαίδευση δεν πρέπει ποτέ να σταματήσει.
Είχαμε και στο παρελθόν διάφορα σεμινάρια με κεραμίστες από το εξωτερικό. Μας δίδαξε διάφορες τεχνικές, αλλά παράλληλα το πιο σημαντικό ήταν η ανάπτυξη των σχέσεων που έχουμε μαζί τους, η επαφή που έχουμε με το τι συμβαίνει στις άλλες χώρες στον κλάδο, τόσο εικαστικά όσο και εμπορικά. Προσπαθούμε να ενημερωνόμαστε και παίρνουμε παραδείγματα από την αντιμετώπιση που έχουν ήδη στις δικές τους ιδιομορφίες, στις χώρες που ζουν, στο περιβάλλον που ζουν, ώστε να προσαρμόζουμε και εμείς τις δικές μας ανάγκες προοπτικές μέσα στη δική μας κοινωνία που ζούμε. Πιστεύω ότι και η εικαστική κεραμική έχει να προσφέρει στην κυπριακή κοινωνία, έχει να προσφέρει και στους ίδιους εμάς, έστω και βιοποριστικά, μέσα από εκθέσεις μοναδικών και καλλιτεχνικών αντικειμένων. Κάνουμε πολλές ενέργειες, έχουμε κάθε χρόνο θεσμό με τη Μάλτα, Μαρτές τους Κεραμίστες, και εκθέτουμε μία στη Μάλτα, μία στην Κύπρο, με πάρα πολύ καλά σχολεία και έχουμε και πουλήσεις μέσα από τις εκθέσεις. Έχουμε ανατομικές εκθέσεις Κυπρών κεραμιστών με μεγάλες επιτυχίες, ομαδικές. Έχουμε αναπτύξει σχέσεις με την Αθήνα, όπου συμμετέχουμε στην Πανελλήνια έκθεση, δίνουμε το παρόν μας εκεί. Κάποια έργα που πουλούνται και στο εκθετήριο στην Αθήνα. Έχουμε αναπτύξει σχέσεις μέσα από προγράμματα εκπαιδευτικά με την Κρήτη, με τον Σύνδεσμο Φίλων της Κρητικής Κεραμικής ο Κεραμών. Στη Ζάκυνθο και με την Λίμνη έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις. Ήδη συμμετέχουμε σε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα και πρόγραμμα κατάρτισης μέσα από διάφορα εκπαιδευτικά προγράμματα. Έχουμε πετύχει το πρόγραμμα που σας λέω, Μυτιλήνη, Κρήτη, Κύπρος. Έχουμε πετύχει να δημιουργήσουμε μια ιστοσελίδα e-sale, όπου θα μπορούν οι κεραμίστες να πουλούν μέσα από το ίντερνετ τα έργα τους. Είναι ο σύγχρονος τρόπος πώλησης και πιστεύω θα βοηθήσει πάρα πολύ στον κλάδο μας. Έχουμε πετύχει την τυποποίηση των κυπριακών κεραμικών, ειδικά της Λαρνακάς, και το πρόγραμμα προϋποθέτει μια περιοδίωσα έκθεση, η οποία θα προβάλλει τα κεραμικά των τριών partners, των τριών νησών, σε όλη την Ελλάδα. Αντιλαμβάνομαι ότι γίνεται μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσουμε, πώς θα το πω, να διατηρηθούμε. Ναι, γίνεται μεγάλη προσπάθεια. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι... Ναι, δυστυχώς είμαστε μόνοι μας. Αν και κάναμε πάρα πολλές ενέργειες, τόσο μέσα από την Βουλή, από το Υπουργείο Συγκοινωνιών που υπάρχει, το Κυπριακό Αρχαιολογικό Μουσείο, να μας βοηθήσουν ώστε να δοθούν κάποια αρχαία αντικείμενα να αναπαραχθούν από Κύπρους κεραμίστες, ώστε να είναι πιο προσωριτικά προς τους τουρίστες και προς τον Κύπριο καταναλωτή. Και γιατί όχι και στα κυβερνητικά γραφεία, όπου η κυβέρνηση μέσα από διάφορους προσκλημένους που έχουν κατά καιρού στην Κύπρο να δίνουν δώρα, που δίνουν έτσι και αλλιώς, να δίνουν δώρα αντίγραφα μουσείου που θα έχουν πολύ χαμηλό κόστος και θα προβάλλουν και την κυπριακή αρχαία ιστορία. Νομίζω είναι πολύ ελπιδοφόρα αυτά που μας λέεις. Θα δούμε στη συνέχεια. Εμείς βέβαια προσπαθούμε πάντα όπου υπάρχουν προοπτικές για την κυπριακή κεραμική, εμείς δηλώνουμε παρόν. Είχαμε πέρσι ένα μέρος στην κρατική έκθεση, όπου ήταν μια έκθεση τουρισμού. Είχαμε δικό μας περίπτερο που αντιπροσωπεύονταν όλοι οι κεραμίστες της Κύπρου. Κάποιοι επισκεφτήκαν το περίπτερο, είπαν τα καλύτερα λόγια, αλλά δεν είχαμε την αναμενόμενη ζήτηση όσον αφορά το εμπορικό επίπεδο. Μάλιστα. Ευχαριστώ.